Επανήλθαμε, τώρα βλέπαμε εμείς εδώ πέρα κάτι. Μας πιάσατε σε πολύ ωραίο πράγμα. Γιατί εμείς κρατάμε εδώ πέρα στα χέρια μας αυτό το υπέροχο πρόγραμμα από το χριστουγεννιάτικο χωριό που αλλού στον Καλοπαναγιώτη μας, τον όμορφο. Και βέβαια έχουμε μαζί μας εδώ πέρα την κυρία Μαρία Λάμπρου που είναι και η συντονίστρια του χριστουγεννιάτικου χωριού. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Εσύ Μαρία μου. Όλα έτοιμα. Πανέτοιμα. Εγώ πάλι όταν ήρθε η Μαρία, ξέρεις τι ένιωσα? Ότι ήρθα η Βασίλης, ναι! Εξωτικό με λένε εκεί. Γιατί? Δεν ξέρω. Εγώ η Βασίλισσα είδα, βέβαια στο πολύ πιο όμορφο, αδύνατο. Που τρυπώνουν παντού και λύνουν προβλήματα. Πώς την είδες τώρα η Βασίλη, ένιωσα τη χριστουγεννιάτικη τη Σάβρα. Αρχικά είδα τον ήχη. Την άβρα, την άβρα. Έχουμε τον ήχη το έτοιμο, το χριστουγεννιάτικο που θα το κάνω και εγώ την άλλη εβδομάδα έτσι. Ναι, και θα αλλάξει και λίγα version μέχρι να τελειώσει το χριστουγεννιάτικο. Ναι. Πες μας τι γίνεται στον Καλοπαναγιώτη, πες μας για αυτό το υπέροχο χριστουγεννιάτικο χωριό, Μαρία μου. Ξεκινάμε δουλειά από τον Αύγουστο. Για να τελειώσει και να ολοκληρωθεί όλο αυτό το πρόγραμμα. Και δεν μας φτάνει, θέλουμε και πιο πολύ χρόνο. Τι διαφορετικό θα έχει κάτι διαφορετικό φέτος? Έχουμε ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα. Μόνο από το βιβλιαράκι αντιλαμβάνεστε. Ναι, καταλαβαίναμε. Βιβλιαράκι πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Θεωρώ είμαστε ένα από τα μόνα χωριά που έχουν τόσα πολλά εργαστήρια και δραστηριότητες και καλλιτεχνικό. Ξεκινάμε τώρα στις 22. 22 είναι η έναρξή μας. Ωραία. Και πάμε μέχρι 6 Ιανουαρίου. Είναι πολύ. όλα τα Σαββατοκυριακά. Ναι. Και από 22 του Δεκέμβρη μέχρι 6 του Γενάρη, καθημερινά. Ωραία. 22 Νοέμβρη είναι Σάββατο, έτσι ξεκινάμε. Ναι. Σάββατο, και τι ώρα ανοίγουν οι πόρτες μας? Ανοίγουμε στις 11 το πρωί μέχρι τις 7. Ωραία. Η έναρξη μας θα είναι στις 5.30. Βασικά το Σάββατο κάνουμε κάτι πολύ διαφορετικό. Τι θα έχει? Ξεκινάμε μια πορεία από το μοναστήρι του Κίκου. Ναι. Περπατώντας, είναι 20 χιλιόμετρα. Και καλούμε τον κόσμο που περπατάει γρήγορα να έρθει να περπατήσει μαζί μας. Και μεταφέρουμε τη φλόγα από τη Μονή του Κίκου. Τι λες εσύ Μαρία μου, τι ωραία πράγματα κάνετε. Ναι. Από τη Μονή του Κίκου έρχονται περπατώντας και καταλήγουμε στις σκηνές που ξεκινάει η έναρξη. Και έτσι τι συμβολίζει τώρα αυτό το πράγμα, η φλόγα αυτή, τι συμβολίζει, γιατί το κάνετε? Είναι ο χριστιανισμός. Είναι Χριστούγεννα, είναι από τη Μονή του Κίκου. Ωραίο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Καταλήγουν σε ένα σημείο του χωριού και ξεκινά και από εκεί τυμπανιστές και πάμε για την έναρξη. Ουσιαστικά η έναρξη σηματοδοτείται με την άφιξη της φλόγας στο χωριό, έτσι. Ακριβώς έτσι. Και τι θα περιέχει η μέρα εκείνη, 22 του μηνός? Έχουμε τυμπανιστές που θα διασχίσουν όλο το χωριό. Θέλετε? Τι? Τζούρα θέλετε? Τζούρα. Τζούρα, μπουζούκι, έτσι, τζούρα, παίζω και τζούρα. Τι να κάνω, πώς θα να βρω το τσάνς μου? Δεν θέλει κανένας. Θέλω το τσάνς μου να βρω κι εγώ για να πάω κάπου. Θα έχουμε. Έχει τζούρα. Εμένα. Θα έρθεις. Έχουν άλλο καλέ. Πήρω ένα άλλο. Και Μαρία μου, θα έχουμε τη φιλαρμονική της αστυνομίας, τη μη μας. Ναι, βέβαια. Και είναι και εξαιρετική η φιλαρμονική της. Απίστευτη δουλειά της. Ναι. Τυμπανιστές ποιοι θα είναι, τυμπανιστές από την περιοχή ή γενικώς? Θες να γίνεις και εσύ? Θέλεις να έρθεις? Να σου δώσουμε. Ο μικρός τυμπανιστής. Θα σου κάνουμε έναν τύμπανο έτσι με λαμπάκια και αυτά. Και εγώ με τον τζουρά. Μαρία μου, πόσα περίπτερα θα έχει? 30. Σπιτάκια? 30. Περισσότερα από ό,τι ήτανε. Πέρυσι πόσα ήταν? Βλέπω, αφού ερχόμουν βέβαια. Πέρυσι πόσα ήταν πέρυσι? 24. Μπράβο. Αλήθεια. Καλά, δηλαδή. Είσαι φοβερή. Μέτρησες τα περίπτερα όλα? Όχι, τους είχα καλεσμένους στην εκπομπή. Και το θυμάμαι. Και τώρα 30, Μπράβο. Έχουμε αρκετά σε φαγητό, χειροτεχνίες. Όπου τα παιδιά, ξέρεις, νιώθω. Εσύ το ζεις περισσότερο συντονίστρια βεβαίως του χωριού. Νιώθω ότι ο κόσμος στην Κύπρο περιμένει την έναρξη αυτών των χωριών. Και εμείς. Των χριστουγεννιάτικων χωριών. Νομίζω ότι αλλάζει. Πάρα πολύ. Και να σημειώσω, είναι μια δουλειά που γίνεται από εθελοντές. Πολύ σημαντικό. Όλη αυτή η δουλειά είναι από εθελοντές. Και δίνουμε ψυχή, δίνουμε αγάπη και πιστεύω αυτό μας κάνει καλούς. Μαρία, πέρυσι πόσο κόσμος επισκέφτηκε τα χωριά, μετρήσατε? Υπολογίσατε? Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς, αλλά σίγουρα είχαμε χιλιάδες κόσμο. Χιλιάδες. Φέτος έχουμε και με την τροχέα ευχετήσει. Το χώρο, το πάρκινγκ, αυτά όλα για να ξέρει ο κόσμος. Θα έχει σημείο που θα παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους και θα πηγαίνουν, έρχονται μίνιπας, να τους φέρνουν στο σημείο, να τους κατεβάσουν. Τι ωραίο. Εκεί πρέπει να κάνουμε την εκπομπή. Και θα έχουμε και live link. Βέβαια.
Όπου γάμος και χαρά, η Βασίλο πρώτη. Εγώ είμαι η Βασίλο, είπαμε σε αυτά. Και εγώ θα ζυμώσω κιόλας με τα κορίτσια του χωριού. Θα έχουμε εργαστήρι με κουραμπιέδες και μελομακάρονα. Μελομακάρονα δεν έκανα, έκανα ζύμη. Ψωμί, τραχανά. Ψωμί έκανα πέρσι. Μέλι, σουτζούκο. Πρέπει οπωσδήποτε και εγώ μαζί. Άρα θα έρθεις σε αυτά τα εργαστήρια. Εγώ θα έρθω και θα κάνω μαζί με τα κορίτσια. Και θα κάνω και εδώ για την εκπομπή μας ρεπορτάζ για αυτά. Γιατί θα μάθω στα κορίτσια εκεί πέρα του χωριού πώς να. Σε φοβήθηκε το μάτι μου, Μαρία μου, εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Ειλικρινά το λέω και το λέω περιμένει συνέχεια. Πάντως, έχει πλάκα, το περιμένει καιρό. Πώς και πώς. Ναι, Πώς και πώς. Δεν μπορείς να φανταστείς. Αυτό που νιώθουμε γενικά και ειδικά οι συντονιστές. Ναι, ποιος θα κάνει τα εγγένεια, θα βγει κανένας υπουργός, αυτά έχετε? Λοιπόν, τα εγγένεια μας βασικά είναι στις. Τα επίσημα, Ναι, βασικά όπως είναι στο πρόγραμμα εδώ, ναι. Ξεκινά η τελετή. 5.30 είναι οι τυμπανιστές. Ναι. Και μετά στις 6 φτάνει η φλόγα εκεί στις σκηνές. Ναι. Και στις 6:30 θα είναι μαζί μας ο Υπουργός Εσωτερικών. Βέβαια. Ο κ. Κωνσταντίνος Ιάννου, που θα κάνει τα εγγένεια. Και μετά θα είναι η φιλαρμονική. Και μετά ξεκινάει το πάρτι! Ναι, φυσικά. Μετά ξεκινάει το χριστουγεννιάτικο πάρτι. Καλοπαναγιώτη, παιδιά, την ομορφιά του χωριού την ξέρετε, δεν χρειάζεται να σας την πούμε. Όταν όμως συνοδεύεται και από αυτό όλο το χριστουγεννιάτικο σκηνικό. Από τα αργότερα μέρη της Ελλάδας. Τι να πούμε. Της Κύπρου. Τι να πούμε. Και τα Χριστούγεννα είναι λίγο διαφορετικά εκεί σε σχέση με τις άλλες περιοχές. Μαρία μας. Γίνεται αρκετή δουλειά από πολλούς. Πολύ. Συγχαρητήρια και ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε και εσάς. Χαρά Σας έχουμε μας. και ως χορηγούς επικοινωνίας και για το live link. Θα έρθει η Βασίλα εδώ να. Εγώ θα είμαι ντυμένη εξωτικών και εσύ Αγιος Βασίλης. Τι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ό,τι θες και καλικάντζαρος δίνομαι. Θέλεις καλικάντζαρος? Ό,τι θες δίνομαι. Θα έχουμε και καλικάντζαρος μετά. Δώσ' μου να ντυθώ και ντύνομαι. Αρκεί να μου δώσετε στολή. Μόνο δώστε μου στολή και ντύνομαι εγώ. Σας περιμένουμε τότε. Με μεγάλη μας χαρά. Μαρία μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ και σας περιμένουμε.